Ένας από τους Πόντιους που ψάχνουν να βρουν ταυτότητά τους είναι και ο Ομέρ Ασάν, τον οποίο συνάντησαν οι φάκελοι στην Κωνσταντινούπολη. Ο Ομέρ εξέδωσε το 1996 το βιβλίο του με τίτλο «Ο πολιτισμός του Πόντου». Ο πολιτισμός του Πόντου είναι μια έρευνα για το χωριό μου, για τη γλώσσα μας. Είναι η πρώτη φορά που εκδίδεται στην Τουρκία βιβλίο για τα ποντιακά. Μέχρι τώρα δεν υπήρχε τίποτα. Θέλω και εμείς στην Τουρκία να αποκτήσουμε αρχείο, όπως έχετε στην Ελλάδα το αρχείο του Πόντου. Ο Βλάσης Αχτσίδης είναι ιστορικός και έχει ασχοληθεί εκτεταμένα με την ιστορία του Πόντου. Ο Ομέρ Ασάν και το βιβλίο του Πόντος Κουλτουρού ουσιαστικά είναι ένας σταθμός στη διαδικασία αυτοσυνείδησης των ελληνοφώνων, ακριβώς γιατί για πρώτη φορά κάποιος με ένα βιβλίο, με μια συμπυκνωμένη γνώση, τους ενημερώνει για το ποιος είναι αυτός ο πολιτισμός τους. Οι περισσότεροι πήραν το βιβλίο μου από περιέργεια. Κάποιοι από αυτούς παραξενεύτηκαν. Μερικοί δεν ήξεραν καν ότι αυτή η γλώσσα που μιλούν είναι ελληνική. Κάποιοι φοβήθηκαν, άλλοι δεν το πίστεψαν. Και άλλοι χάρηκαν και μου είπαν μπράβο. Βέβαια είχα και αρνητικές αντιδράσεις. Κάποιοι με κατηγόρησαν ως διασπαστή της Τουρκίας. Το 2002 δικάστηκα για το βιβλίο, με την επίσημη κατηγορία του διαμελισμού της Τουρκίας. Η ποινή φυλάκισης ήταν 4 χρόνια. Αλλά τελικά ευτυχώς αθώθηκα και οι δικαστικές αρχές ανέφεραν ότι δεν έκανα προσπάθεια διαμελισμού, αλλά έκφρασης της πολιτιστικής μας ταυτότητας. Δικό μου το βιβλίο, οι ρώτησες, ας πούμε, ποιος είμαι εγώ. Αυτό ήτανε, ποιος είμαι εγώ, αυτό ήτανε πρόβλημα πριν 10 χρόνια. Τώρα όλοι ο κόσμος ψάχνει ποιος είμαι εγώ, τι είμαι, από πού ήρθα. Όσο ήμουν στα δικαστήρια, δηλαδή για 1,5 χρόνο, είχαν μαζέψει το βιβλίο μου από τα βιβλιοπωλεία και είχαν απαγορεύσει την κυκλοφορία του. Για το λόγο αυτό έχω κάνει προσφυγή ενάντια στην Τουρκία στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Παρ' όλα αυτά είμαι αισιόδοξος πως στην Τουρκία η νοοτροπία αλλάζει σιγά σιγά, άλλαξε και ο νόμος και έχει ανοίξει, πιστεύω, ο δρόμος για την ελεύθερη έκφραση του πολιτισμού του καθενός. Ο Ομέρ άνοιξε έναν δρόμο που σιγά σιγά ακολουθούν και άλλοι συμπατριώτες του από τον Πόντο.